τη χάρη του Χριστού, αδελφοί, θα συνεχίσουμε την σειρά των μαθημάτων μας από την Παλαιά Διαθήκη. Είμαστε σελίδα 294 και θα διαβάσουμε από το ΚΙ κεφάλαιο. Σελίδα 294, ΚΙ 28 κεφάλαιο και πρώτο εδάφιο. Κατ' εκείνας δε τας ημέρας, Pierwsza księga Samuela, 28 rozdział. W tym czasie zebrali Filistyńczycy swoje wojska na wyprawę wojenną z Izraelem i rzekł Akisz do Dawida: wiesz zapewne, że musisz wyruszyć ty i twoi wojownicy ze mną w moim chówcu. A Dawid odpowiedział Akiszowi: dobrze sam się przekonasz, czego dokona twój sługa. Więc Akisz rzekł do Dawida: dlatego mianuję cię moim stróżem przybocznym na cały czas. Samuel już umarł i cały lud izraelski odbył po nim żałobę i pochowali go w Ramie, rodzinnym jego mieście. Saul zaś usunął z kraju wywołujących duchy i wróżbitów. Zebrali się wtedy Filistyńczycy i wkroczywszy rozłożyli się obozem w Szunem, także Saul zebrał wszystkich Izraelitów i rozłożył się obozem w Giloba. A gdy Saul zobaczył obóz Filistyńczyków, zląkł się i serce jego bardzo się zatrwożyło. I pytał się Saul Pana, ale Pan nie dał mu odpowiedzi ani przez sny, ani przez święte losy, ani przez proroków. Wtedy rzekł Saul do swoich sług: poszukajcie mi kobiety wywołującej duchy, a pójdę do niej i zapytam się jej. I odpowiedzieli mu jego słudzy: jest oto kobieta wywołująca duchy w Endor. Przybrał więc Saul inny wygląd, przywdział inne szaty i wybrał się z dwoma wojownikami, a gdy w nocy przyszli do tej kobiety, rzekli: powróż mi przez ducha zmarłego, a wywołaj mi tego, kogo ci wymienię. Lecz ta kobieta rzekła do niego: wiesz przecie, co uczyni Saul, że wytępi wywołujących duchy i wróżbitów w kraju, dlaczego ty nastajesz na moje życie i chcesz, aby zginęła? I przysiągł jej Saul na Pana, mówiąc: jako żyje Pan, że nie ściągniesz na siebie przez to żadnej winy. Rzekła kobieta: kogo mam ci wywołać? I rzekł: Samuela mi wywołaj. Gdy ta kobieta ujrzała Samuela, krzyknęła wielkim głosem i rzekła do Saula: dlaczego mnie oszukałeś? Wszak ty jesteś Saul. I rzekł do niej król: nie bój się. Lecz co widzisz? Kobieta odrzekła Saulowi: widzę nadludzką istotę wychodzącą z ziemi. I rzekła do niej: jaki wygląd jej? I rzekła: starzec to, który wychodzi otulony w płaszcz. I poznał Saul, że to Samuel, i pochylił się twarzą ku ziemi i oddał pokłon. Samuel zaś rzekł do Saula: czemu mnie niepokoisz, każąc mi przyjść? A Saul rzekł: jestem w ciężkiej niedoli, Filistyńczycy wojują ze mną, a Bóg odstąpił ode mnie i już nie daje mi odpowiedzi ani przez proroków, ani przez sny. Przywołałem więc ciebie, abyś mi oznajmił, co mam uczynić. I rzekł Samuel: dlaczego tedy pytasz mnie, skoro Pan odstąpił od ciebie i stał się twoim wrogiem? Pan uczynił ci, jak zapowiedział przeze mnie. Pan wydarł władzę królewską z twojej ręki i dał ją innemu Dawidowi. Ponieważ nie usłyszałeś głosu Pańskiego i nie wyrwałeś zapalczywego gniewu Pana na Amleku, dlatego uczynił ci to Pan w dniu dzisiejszym. To wyda Pan Izraela wraz z tobą ręce Filistyńczyków i jutro będziesz ty i twoi synowi ze mną. Również i obóz izraelski wyda Pan w ręce Filistyńczyków.
I zaraz spadł Saul jak długi na ziemię, gdyż przeraził się bardzo z powodu słów Samuela. Opadł też zupełnie z sił, gdyż już cały dzień i całą noc nic nie jadł. A gdy ta kobieta przystąpiła do Saula i ujrzała, że jest bardzo wstrząśnięty, rzekła do niego: oto twoja służebnica usłuchała twojego głosu, naraziłam swoje życie i usłuchałam twoich słów, które powiedziałeś do mnie. Teraz więc i ty usłuchaj głosu twojej służebnicy, położę przed tobą kromkę chleba, jedz, abyś miał siłę, gdy wyruszysz w drogę. Nie chciał jednak, mówiąc: nie będę jadł. Lecz gdy napierali nań jego słudzy, a także ta kobieta, usłuchał ich, wstał z ziemi i usiadł na posłaniu. A owa kobieta miała w domu karmne ciele, szybko je więc zarżnęła i wziąwszy mąki, zarobiła ciasto i upiekła z niego placki. Potem przyniosła to przed Saula i przed jego sługi. Jak Dawid dotarł do końca posłannictwa swego, aż do czasu, i to było, aby stał się doświadczony w próbie i pokusie, na którą Bóg pozwolił, i mówimy też jeszcze raz, że Bóg wybrał Saula na króla, pomimo że wiedział bardzo dobrze, że królem jest Dawid, bo on był sercem według serca jego, ale wybrał go dla poważnego dzieła, aby wyćwiczył Dawida, aby ustanowił go doświadczonym. I kim jest doświadczony człowiek Boży? Ten, który po pierwsze ma nadzieję w Panu i tylko w Panu. Po drugie, wzywa Pana, czyli ma prowadzenie Ducha Świętego, jest namaszczonym Pana, ochrzczony dla Nowego Testamentu w Duchu Świętym i w ogniu. Po trzecie, rozważa Słowo, aby trwał w Słowie, aby Bóg był z nim, bo szczególnie w Nowym Testamencie Ewangelia Jezusa Chrystusa jest mocą Bożą, która zbawia wszystkich, którzy wierzą w Niego. Nie trochę tu, trochę tam. Cała Ewangelia od początku aż do końca. I dziękujemy Bogu za wszystko. I na koniec najważniejsze jest, aby wiedział, że zbawienie jego jest zależne od miłosierdzia Bożego. Jak Bóg się nie uczyni miłosierdzia i wszystko to będzie czynne, nie będzie znajdował łaski u Boga. Bo wszyscy jesteśmy winni, wszyscy jesteśmy grzesznikami, ale to, co mówi Bóg, jest, że jak się upamiętamy, są przebaczane nasze grzechy. Jak wezwiemy krew Chrystusową, ale i w Nowym Testamencie, ale najważniejszą rzeczą jest nie, abyś się upamiętał i aby ci zostało przebaczone. Najważniejszą rzeczą jest, aby zostało ci przebaczone, musisz przebaczyć ty wszystkim, bez wyjątku, bo jak nie przebaczysz ty, oni też ci nie przebaczą. Musisz przebaczyć wszystkim innym, musisz się zmiłować nad nimi, musisz im przebaczyć i powiem to po ludzku, musisz wytłumaczyć, że są ludźmi i wszyscy jesteśmy winni w wielu rzeczach, abyś mógł przebaczyć. Jak przebaczysz, wtedy będziesz wyzwolony we wszystkim przez Boga, po pierwsze, a po drugie będziesz błogosławiony, bo Bogu będziesz miał przychylność. I Dawid dotarł do końca, gdzie
naprawdę jako sługa Boży stał się doświadczony we wszystkich próbach. I jak w pewnym momencie nie był doświadczony, Bóg poszedł pierwszy i go wyzwolił od błędów, bo wie Bóg, że wszyscy popełniamy błędy i wszystkich Bóg nas będzie wyzwalał zawsze, ale najważniejszą rzeczą dla Dawida, zwycięstwo dla Dawida było, że nie przestał przebaczać Saulowi i miłować Saula i przyczyna była, że był namaszczonym Pana. I zwycięstwo Dawida była w ostatnim spotkaniu, jak Bóg wydał go w ręce, Saula wydał w ręce Dawida. I Dawid znowuż wie bardzo dobrze, że kto dotknie namaszczonego Pana, i to jest potrzebą, abyśmy wszyscy wiedzieli o tym, bo wszyscy jesteście namaszczonymi Pana, mówi Słowo Boże, i na sługi i służebnice moje w ostatecznym dniu wyleję z mojego ducha i będą prorokować. Czyli jacy zważający powinniśmy być, którzy są namaszczeni przez Pana i którzy są obok nas. I w dodatku nie tylko, abyśmy ich miłowali, ale powinniśmy się bać Boga, abyśmy ich nie zasmucali przez nasze błędy, przez nasze nieudania. I zwycięstwo Dawida było, że Saul, ten, który go trenował, przez Pana był trenerem jego, wróg, który go nienawidził, Bóg ukształcił jego serce i pobłogosławił Dawida, mówiąc: błogosławiony niech będziesz, dziecko moje, dostąpisz wielkie rzeczy, zwyciężysz, bo ty jesteś teraz namaszczonym Pana. I dziękujemy Panu za to. I wynik tego, bracia i siostry, było: zakończyły się problemy Dawida. Czyli Dawid w ostatnich 16 miesiącach, jak miał 29-30 lat, podjął decyzję i powiedział: odejdę, prowadzony zawsze już przez Ducha Świętego, z doświadczeniem prowadzenia i kierowaniem Ducha Świętego, pomodlił się i Bóg go poprowadził, aby poszedł do Filistyńczyków i tam oczekiwał na koniec Saula. Teraz jednak dzisiejszy przekaz jest Saul, którego wybrał Bóg. I on był dla wyćwiczenia Dawida. Jednak dotarł do ostatniego duchownego poziomu. I co to znaczy? Że niżej już nie ma. Jest możliwe, aby jeden namaszczony Pana z posłannictwem dokładnym wielkie dzieło wyćwiczyło króla Dawida, aby dotarł do takiego dołu. Jaka jest przyczyna? Jak może jeden namaszczony człowiek upaść tak bardzo? Wszystko zaczęło się od pierwszego nieposłuszeństwa w Słowie Bożym, gdzie go skontrolował Bóg przez Samuela proroka. Później poszedł do drugiego nieposłuszeństwa w Słowie Bożym. Nie będziemy mówili o Amalekitach. I znowuż go skontrolował surowo Samuel prorok. W ciągu dalszym wiedział, że go odrzucił Bóg, aby królował, i zrozumiał w pewnym momencie, że Bóg wybrał Dawida i podjął trwałą decyzję, aby go zabił. Walczył 17 lat, aby udał mu się jego cel, aby zabił Dawida, ale wszystko to było wyćwiczenie Dawida przez Saula,
i powtarzam, aby był, nauczył się, aby był prowadzony przez Ducha Świętego i aby starał się o miłosierdzie Boże, bo tylko poprzez miłosierdzie Boże człowiek może znaleźć łaskę i błogosławieństwo. I teraz przychodzimy do Saula. Dlaczego tak bardzo upadł? I powtarzam, jest możliwe, aby namaszczony Pana upadł tak bardzo. I odpowiedzią jest tylko przez jedną przyczynę. I to jest coś wielkiego, bracia i siostry. Tylko jedna przyczyna jest ta, która może zniszczyć diabeł człowieka i może doprowadzić go do piekła. Bo to jest, że nigdy się nie upamiętał. Przyczyna ta jest przyczyna, że się nigdy nie upamiętał. Docierał do swojego cela, ale zawsze widział Boga naprzeciwko siebie i na koniec nie udawało mu się nic z jego celem. Zrozumiał, że Bóg był przeciwko niemu, bo ani ze Słowem Bożym szedł, ani z głosem Ducha Świętego szedł, ale został, ale poruszany był poprzez swoje uczucia i szczególnie z jego podstępem i złością. Bóg powiedział, że uczyni króla Dawida, nie uczyni go, bo ja go zabiję. Tak mówisz. Tak mówisz. Tak wierzysz, że ty możesz zmienić plan Boży albo jeszcze lepiej dobre myśli, które Bóg ma dla swoich namaszczonych, czyli Bóg dla was wszystkich, dla każdego z po kolei, bo to mówi Słowo Boże, ma dobre myśli dla was, każdego z osobna. Dobre myśli ma Bóg dla nas wszystkich, dobre plany ma Bóg. Dobre myśli ma Bóg. I ma je od założenia świata, nie od teraz. I stara się, aby doprowadzić człowieka na drogę, jego drogę. Stara się, aby poprowadzić człowieka, aby szedł za Panem. Uda mu się. Z Saulem nie udało się. I podstawową przyczyną było, że mu się nie udało, że pomimo, że widział, że Bóg nie był z nim, nigdy nie powiedział: Panie, przebacz mi. To jest coś strasznego. Nigdy nie przybliżył się do Boga z duchem uniżonym. Powiedział: o, co ja teraz robię? Z sercem skruszonym, nie miej twardego serca, drżąc przed Słowem Bożym, aby prowadziła go bogobojność do woli Boga poprzez zapisane Słowo Boże i nigdy nie poprosił o prowadzenie Ducha Świętego. Bo nigdy się nie upamiętał. Umiłowani bracia i siostry, jaką poważną rzeczą jest, abyś był gotowy zawsze, abyś poprosił o przebaczenie i od Boga, i od ludzi. Zawsze. Ale abyś to uczynił, musisz mieć dwa podstawowe cechy. Nigdy nie mów, że nie jesteś winny ty. Zawsze mów: ja jestem winny. I niech się nie mieści w twoich myślach to. I to było bardzo poważne dla mnie, bo Pan mi powiedział, że ty zawsze mów, że ty jesteś winny, ale w jednej sytuacji powiedziałem, że ja nie jestem winny. Ty jesteś winny. Panie, przecież ty wiesz, ja nie jestem winny. I byłem pewny. Ale jednak jak jestem pewny, popełniłem największe błędy. Nie jestem winny. Nie poszłem z bezbożnością do Boga, ale poszłem, odważę się i powiem z zapytaniem, z pewnością, że ja mam rację, nie Bóg. Ale mam myśli. I powiedział mi: chodź, powiem ci, dlaczego jesteś winny ty. Bo nie umiłowałeś go bardzo, wystarczająco. Nie umiłowałeś go tyle, ile powinieneś. No jak mam go umiłować? Widzisz, ja jednak tych, którzy mnie ukrzyżowali, powiedziałem:
odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. I mówię naprawdę, bo zostawiłeś moje słowo. Nie, ja mówię, nie, to jest niemożliwe. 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 Chodź, powiem ci, powiedziałem. I wyspowiadałem się Panu, chodź, po pierwsze, drugie i trzecie. I powiedziałem, och, Panie, masz rację. Po trzecie, to nie jest tylko, że popełniłeś błąd, ale błąd był wynikiem błędu poznania i jest bardzo poważną rzeczą, abyśmy mogli znać sytuację. Nie możesz mówić, że ta szklanka kosztuje 100 milionów euro. Powinniśmy wyceniać dobrze sytuację, ale tylko z pomocą Boga możemy wyceniać poprawnie sytuację. Nie idź pierwszy przed Panem, idź za Nim. Czyli, Panie, powiedz mi Ty, ja nie wiem, ja nie mogę. Oświeć mnie, pomóż mi. I to są najpiękniejsze cechy, które ma błogosławiony człowiek i więcej innych i we wszystkich byłem winny. I dlatego nigdy nie mów, że nie jesteś winny. Tysiąc przyczyn znajdzie ci Bóg i powie ci, że ty jesteś winny. Udowodni ci to. Jak człowiek odważy się i powie Bogu, że ja nie jestem winny, stał się winny. Pamiętam raz i byłem w takiej sytuacji i był wróg. I modliłem się, mówię, Panie, z odwagą, potępiam Cię w imieniu Chrystusa. I jak to mówiłem, Bóg go błogosławił. To jest strasznego, bo jesteśmy ludźmi i myślimy po ludzku. Bóg jednak nie chce, abyśmy byli ludźmi, czyli co się narodziło z ciała, jest ciałem. To, co urodziło się z ducha, jest duchem. Nie chcę, abyśmy myśleli jak cieleśni ludzie, ale chcę, abyśmy myśleli jak duchowny człowiek. I duchowny człowiek jakie ma cechy? Jedno powiem. Owoc Ducha Świętego. Cały owoc Ducha Świętego. To jest podstawowa rzecz. Na nowonarodzonego człowieka. I od tego momentu trzy podstawowe cechy. Wiara, nadzieja, miłość. I największa z tych miłość. Jak nie mamy tych cech, wtedy jesteśmy cielesnymi ludźmi. Myślimy po cielesnemu i życie nasze będzie nieudane. Bo Bóg nie będzie z nami, tak jak Saul. Wiecie, jakie będzie inne, jakby było inne życie Saula, jakby udało mu się i by doszedł do siebie i powiedział, Boże, przebacz mi. Inny byłby koniec, inna jego droga. Ale nie powinniśmy omijać, że koniec Saula był taki sam jak Jonatana, który był umiłowanym Pana. Dlaczego? I on też się nigdy nie opamiętał na rachunek ojca. Szukałem. Nigdy nie powiedział, przebacz mu, Boże, mojemu ojcowi. I jest potrzebną rzeczą, żeby się modlili jeden za drugiego. Mówiłem, brat, szukałem pracę i nie znalazłem. I teraz przez czas znajduję pracę. Dlaczego? Bo teraz się modlimy bardzo za Ciebie. Wiecie, jaką potrzebę masz, brat, modlitwy Twojej, jak się zmieniają nasze rzeczy. Bóg. Και χαίρομαι πάρα πολύ όταν το διαβάζω εκεί στην πανοπλία που περιγράφει του Θεού για να μπορούμε να αντισταθούμε στις πανουργίες του διαβόλου, λέει ο Απόστολος Παύλος, και σας παρακαλώ πολύ να προσεύχεστε εσείς, Εφέσιοι, υπέρ εμού, για να δοθεί λόγος σε με. Τους κοροϊδεύει, τους δουλεύει, συγχώρεσέ με Θεέ μου. Αλήθεια λέει,
Εάν δεν προσευχηθείτε εσείς, δεν θα μου δοθεί λόγος σε μένα. Μα εσύ έχεις το Πνεύμα του Άγιο, σε δούλος Θεού είσαι. Έχω ανάγκη τις προσευχές σας. Γι' αυτό τι λέει ο Λόγος του Θεού. Να προσεύχεστε ο ένας για τον άλλον. Και θα σας πω και το μυστικό. Όσο πιο πολύ προσεύχεσαι για τους άλλους, τόσο πιο πολύ θα ευλογεί εσένα ο Θεός. Και όσο πιο πολύ προσεύχεσαι μόνο για τον εαυτό σου, τόσο λιγότερο θα σε ευλογεί ο Θεός. Γιατί η προσευχή υπέρ των άλλων αποδεικνύει ότι έχεις και τον καρπό του Πνεύματος του Αγίου και έχεις και πίστη στο Θεό και ελπίδα στο Χριστό και αγάπη. Που μεγαλύτερη είναι η αγάπη. Να μάθουμε να προσευχόμαστε για τους άλλους και να αποφεύγουμε να προσευχόμαστε για τον εαυτό μας ή για την οικογένειά μας. Είναι πολύ εύκολο αυτό να το συνειδητοποιήσεις εκ του αποτελέσματος. Κάτσε γονάτισε και προσευχή σου. Ευλόγησε με, ευλόγησε τα παιδιά μου, ευλόγησε τη γυναίκα μου, τον άντρα μου και φύγε. Τίποτα δεν θα γίνει. Δοκίμασε την άλλη μέρα. Κύριε, ευλόγησε. Τώρα θα σου πω τον κοροβέσι, να βάλω και μέσον. Ευλόγησε, κυρία μου, τον αδελφό αυτόν που έχει πρόβλημα, που έχει ανάγκη, τον άρρωστο αδελφό μου. Και πιάσε έναν όλους τους αδελφούς, αν δεν θυμάσαι, γράψε κιόλας. Ποιοι έχουν ανάγκη την προσευχή σου. Ξέρετε πως ευαρεστείται ο Θεός σε αυτούς που προσεύχονται για τους άλλους. Ο Ιωνάθαν ποτέ δεν προσευχήθηκε και δεν μετενόησε για τον πατέρα του, παρόλο που αγαπούσε πάρα πολύ τον Δαβίδ. Με αποτέλεσμα ποτέ δεν ακολούσε τον Δαβίδ. Τον πατέρα του ακολουθούσε. Γιατί? Γιατί τον αγαπούσε επειδή ήταν ο πατέρας του, ξέρω εγώ. Γιατί ήθελε την καλοπέραση του ανάκτορου, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω για ποιους λόγους. Και ο Θεός τι του είπε? Να ξέρεις ότι δεν γίνεις εσύ βασιλιάς, ο Δαβίδ θα γίνει βασιλιάς. Και τι είπε ο Ιωνάθαν, αμήν, αλλά εσένα θα σε κάνω δεύτερο του Δαβίδ. Ξέρετε θα πει δεύτερος του Δαβίδ, μεγάλη εξουσία. Και για να το καταλάβω εγώ όταν προσευχόμουν, γιατί είναι μεγάλη εξουσία, ο Ιωσήφ έγινε δεύτερος του Φαραώ και είχε όλη την εξουσία όταν τον ευλόγησε ο Θεός. Και όχι μόνο ο Ιωσήφ. Πάρα πολλά παραδείγματα έχουμε. Και ο Ιωνάθαν όχι μόνο δεν απόλαυσε τις επαγγελίες του Θεού, αλλά το τέλος του ήταν τραγικό μαζί με τον πατέρα του, με τον οποίο εξέλεξε να συμβαδίζει. Πρόσεξε με ποιον συμβαδίζεις, αδερφέ. Πρόσεξε ποιος είναι η παρέα σου. Οι κακές συναναστροφές φθήρουσε τα χρηστά ήθη. Πρόσεξε με ποιον κάνεις παρέα. Θα σε παρασύρει και θα τον παρασύρεις. Γι' αυτό είναι ανάγκη, αδελφοί αγαπητοί, να προσέχουμε. Να προσέχουμε τι ακούμε. Και να τα φέρουμε μπροστά στο Θεό. Να τα διακρίνει ο Θεός. Να προσέχουμε πώς ακούμε. Όχι με κρίση και κατάκριση. Με αγάπη και συγχωρητικότητα. Να προσέχουμε τι λέμε. Να προσέχουμε πού πηγαίνουμε. Να προσέχουμε τι κάνουμε. Να προσέχουμε πώς ζούμε και ιδιαιτέρως να προσέχουμε τι μας αρέσει, τι θέλουμε και τι νομίζουμε. Αλλά και οι γονείς να προσέχουν, μην αφήνουν τα παιδιά τους να κάνουν ό,τι τους αρέσει, ούτε να κάνουν τα παιδιά τους ό,τι θέλουν, που είναι στην εξουσία σου, έχεις εξουσία και έχεις και βοήθεια άνωθεν, ούτε να κάνουν ό,τι νομίζουν, θα το μετανιώσεις. Να μάθουν τα παιδιά ότι κάνουμε ό,τι θέλει ο Θεός. Και πώς γίνεται αυτό? Όλοι μαζί προσευχόμαστε. Έλα παιδί μου να προσευχηθούμε. Τι θέλει ο Θεός για σένα? Προσευχήσου και εσύ, θα προσευχηθεί και ο πατέρας, την μάνα και ο αδερφός και η αδερφή. Όλοι μαζί θα προσευχηθούμε. Τι θέλει ο Θεός για τον πιτσίρικα? Το μικρότερο αδερφό λέω. Το μεγαλύτερο αδερφό λέω. Αλλά έχουμε πια συνειδητοποιήσει οικογενειακά ότι δεν κάνουμε ό,τι μας αρέσει, ό,τι θέλουμε, ό,τι νομίζουμε. Από τη στιγμή που ο πατέρας δεν το κατάφερε αυτό και η μάνα δεν το προσπάθησε αυτό, διαλύθηκε η οικογένεια. Θα ψάχνετε να βρείτε τα παιδιά σας δεξιά και αριστερά και δεν τα βρίσκετε. Γιατί δεν μάθατε. Δεν μάθαμε. Να λέμε έλα προσευχηθούμε να δούμε ο Θεός τι θέλει. Ο Θεός τι θα μας πει.
Δεν κάνουμε ό,τι μας αρέσει. Και δεν αφήνουμε και ο άντρας τη γυναίκα του να κάνει ό,τι της αρέσει. Αλλά τι λέει, έλα εδώ, ούτε και η γυναίκα αφήνει τον άντρα της. Έλα εδώ να πάμε να προσευχηθούμε, να μας μιλήσει ο Θεός, να κάνουμε αυτό που θα μας πει ο Θεός. Να κάνουμε αυτό που θα μας οδηγήσει ο Θεός, γιατί σου δώσε το Πνεύμα το Άγιο. Για να κάνεις φιγούρα, συγχώρεσαι με Θεέ μου. Το αίμα σου, Χριστέ μου. Στο δώσε για να σε διηγεί, για να σε διοικεί. Για μην κάνεις ό,τι νομίζεις εσύ. Θα κάνεις όλο λάθος, θα είσαι ένας κατεστραμμένος χριστιανός. Τίποτα δεν σου βγαίνει. Αλλά και σαν εκκλησία πρέπει να μάθουμε. Το πρεσβυτέριο δεν κάνει, το ξέρετε ότι δεν κάνω εγώ ποτέ ό,τι θέλω. Γιατί φοβάμαι. Ελάτε να δούμε τι λες εσύ, τι λες εσύ, ξανά τι λες εσύ, τι λες εσύ. Και όλοι μαζί αποφασίζουμε. Και πόσες φορές από έναν άνθρωπο έχω γλιτώσει σοβαρά λάθη. Η Εκκλησία, όχι εγώ. Ή από έναν άνθρωπο που δεν τον άκουσα, έκανα λάθη. Μέχρι να βάλω μυαλό. Ο Θεός να μας φυλάει, αδερφοί. Ο χριστιανός δεν είναι προσωπικότητα. Ο χριστιανός είναι δούλος. Δούλος του Θεού, δούλος των αδελφών του, δούλος όλων. Υπηρέτης, όποιος θέλει να γίνει μέγας πρέπει να είναι υπηρέτης πάντων. Και όποιος θέλει να είναι πρώτος πρέπει να είναι δούλος πάντων. Όχι κύριος πάντων, δούλος πάντων. Ο Σαούλ λοιπόν το βασικό χαρακτηριστικό δεν μετανόησε ποτέ. Και η κατηφόρα του ήταν τρομακτική και τώρα φτάνουμε στο τέλος. Τώρα ήλθε το τέλος και το βλέπει και το καταλαβαίνει. Βλέπει τους Φιλιστέους σε ένα μέγα στρατόπεδο να έχουν ξεσηκωθεί εναντίον του. Αλλά τώρα ποιος θα είναι βοηθός του. Χριστέ μου, ποιος θες να σε βοηθήσει, αδερφέ. Πες μου, ποιος θες να σε βοηθήσει. Ποιος θέλεις να είναι στη ζωή σου ο βοηθός. Εγώ θέλω ο Κύριος να είναι ο βοηθός. Ποιος άλλος μπορεί πραγματικά να με βοηθήσει. Να με βοηθήσει η γυναίκα μου. Αστειεύεστε. Και τους δύο θα μας βοηθήσει ο Κύριος. Τι βοηθήσω εγώ τη γυναίκα μου. Σιγά. Θα πάμε στον Κύριο να μας βοηθήσει και τους δύο. Θα βοηθήσω εγώ το παιδί μου. Σιγά. Θα πάμε προσευχηθώ να μας βοηθήσει ο Κύριος. Ένας είναι ο βοηθός. Ένας ο υπερασπιστής. Ένας είναι ο Κύριος. Μην ελπίσουμε ποτέ σε ανθρώπους. Επικατάρατος ο άνθρωπος που ελπίζει σε άνθρωπο. Και ξαναλέω, γιατί μας αναγέννησε. Για να μας δώσει ό,τα πεπαιδευμένο. Να ακούμε τη φωνή του Κυρίου. Γιατί μας βάφτισε με Πνεύμα Άγιο. Για να διοικούμεθα από το Πνεύμα το Άγιο. Γιατί πέθανε ο Χριστός στο Σταυρό. Για να συγχωρηθούν οι αμαρτίες μας, έχισε το αίμα του. Γιατί ο Πατέρας τον ανέστησε. Για να μας δικαιώσει ενώπιον του Θεού και των ανθρώπων. Όλα έχουν μία αιτία και ένα αποτέλεσμα που ο Θεός το κάνει. Τώρα ποιος θα τον βοηθήσει. Τώρα το σκέφτηκα, θα πάω στο Θεό. Πάει να προσέλετε, για να Κύριε μίλησέ μου, ούτε είναι φωνή, ούτε είναι ακροάσεις. Ούτε τα ουρίμ, ούτε οι προφήτες, ούτε με ενύπνιο, με κανένα τρόπο δεν του μίλησε ο Θεός. Και το φοβερό, και πάλι δεν μετενόησε. Και πάλι δεν φοβήθηκε το Θεό. Και πάλι κάνει ό,τι του αρέσει. Τι θα κάνω τώρα, πρέπει να βρω λύση. Ποια είναι η λύση. Να βρω έναν μάντι, έναν μάγο. Δεν υπάρχει, τους έχει διώξει όλους και καλά έχει κάνει. Αλλά σκέφτεται. Μάγισσες δεν έχω διώξει και μάντισσες. Θα πρέπει κάπου να υπάρχει μια γυναίκα μάντης. Και λέει, ξέρετε που θέλω μια γυναίκα που να έχει πνεύμα μαντίας. Ξέρετε τι είναι το πνεύμα μαντίας. Το σατανικό πνεύμα. Υπάρχει το πνεύμα το Άγιο που οδηγεί τον άνθρωπο εις πάσαν την αλήθεια και υπάρχει και το πνεύμα της μαντίας που οδηγεί τον άνθρωπο στην κατάρα. Ψεύτες. Ο διάβολος είναι πατήρ του ψεύδους. Πρόσεξε ποιος σου μιλάει. Το Πνεύμα του Άγιου μιλάει μόνο μέσα από το Λόγο του Θεού.
Αν ακούσεις το Πνεύμα του Άγιον σου μιλάει έξω από το Λόγο του Θεού, πες λάθος του ανθρώπου είναι. Δεν λέω ότι είναι πνευματικό. Μπορεί να είναι και πνεύματα πονήρειας όπως θα δούμε. Αλλά πες άνθρωπος λάθος έκανε. Θα βρούμε μια γυναίκα μάντισσα. Του λένε βρήκαμε μια. Μετασχηματίζεται, φοράει άλλα ρούχα, να μην είναι βασιλικά ρούχα. Παίρνει και δύο άντρες του, πάνε εκεί, γονατίζουν. Εξητούνε. Λέει, θα μπορείς να με βοηθήσεις, να μου φέρεις ένα πνεύμα, έναν άνθρωπο πεθαμένο. Γίνεται αυτό? Δεν γίνεται. Ο διάολος τι λέει? Θα σου φέρω. Ό,τι θέλεις θα σου κάνω. Ό,τι μου ζητάς θα στο κάνω. Λέει, ποιο θες να σου φέρω? Το Σαμουήλ. Μπράβο. Την πιάνει το πνεύμα της μαντίας. Να λοιπόν εμφανίζεται κάποιος, γέροντας, με επένδυμα, κουκουλωμένος. Εγώ είμαι, λέει ο Σαμουήλ. Και αυτός είναι ο Σαούλ. Πω, τρελάθηκε αυτή. Λέει και αλήθειες ο διάβολος. Αυτός είναι ο Σαούλ. Τον φανέρωσε, τρομοκρατήθηκε. Πω, θα με σκοτώσει ο Σαούλ. Μη φοβάσαι, λέει, εγώ δεν σου κάνω κακό. Και τώρα ο Σαούλ, ξεπεσμό. Πέφτει και προσκυνάει τα πνεύματα της πονηρίας που παριστάνουνε το Σαμουήλ και δεν φαίνεται καθόλου περίεργο, γιατί ο διάβολος έρχεται ως άγγελος φωτός για να πλανήσει. Όχι για να βοηθήσει, για να καταστρέψει. Λέει, τι θέλεις από μένα και με έφερες από τη γη κάτω? Δεν μπορεί να επικοινωνήσει ο πεθαμένος με τον ζωντανό. Ο Κύριος όταν είπε τη φοβερή αυτή ιστορία του πλούσιου και του φτωχού του Λάζαρου, που ο πλούσιος πήγε στον Άδη, στον τόπο της Βασάνου, και ο Λάζαρος πήγε στις αγκάλες του Αβραάμ, λέει, σε παρακαλώ, λέει ο πλούσιος, στείλε το Λάζαρο απάνω για να πει στα αδέλφια μου να μετανοήσουν. Και ξέρετε, του είπε, δεν μπορεί να γίνει αυτό. Δεν γίνεται να μεταφερθεί πεθαμένος να εμφανιστεί ζωντανός. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Κάθε ένας στον τόπο που μπαίνει. Σήμερα όποιος πεθαίνει, αν είναι χριστιανός, πάει στον παράδεισο. Και εκεί δεν υπάρχει θλίψης και πόνος, εκεί βλέπουν τον Κύριο. Πολύ καλύτερο, λέει ο Παύλος, ο Απόστολος, να είμαι με τον Χριστό. Πολύ θέλω να φύγω να πάω με τον Χριστό. Όχι να αυτοκτονήσει, να με πάρει ο Κύριος. Αλλά αν πρέπει να μείνω για την οικοδομή τη δική σας, θα μείνω. Και παρέμεινε ακόμη κάποια χρόνια. Έχει που ήρθε ο καιρός και τον πήρε. Τώρα ο Σαούλ, ό,τι του λένε, το πιστεύει. Πάει, έχασε κρίση, λογική, έχασε το Λόγο του Θεού. Δεν έχει πια φωνή Πνεύματος Αγίου. Τώρα διοικείται από τα πνεύματα της πονηρίας. Φοβερή καταστροφή, αδερφοί. Και επαναλαμβάνω, αυτό που είναι και το μήνυμα σήμερα. Δεν μετενόησε ποτέ. Μάθε να ζητά συγγνώμη από Θεό και από ανθρώπους, αδερφοί. Μάθε το αυτό. Κύριε, έκανα λάθος. Ή στη καλύτερη ή στη χειρότερη, ό,τι θέλετε, περίπτωση. Κύριε, αν έκανα λάθος, σε παρακαλώ, συγχώρεσέ με και διόρθωσέ το. Θα το διορθώσει εξάπαντος. Ούτε και τώρα δεν μετανοεί. Πιστεύει τη μάγισσα. Πιστεύει το δαιμόνιο. Τι θέλεις από μένα και με έβγαλες απάνω, του λέει το δαιμόνιο. Και πού το ξέρω? Θα το δείτε πού το ξέρει. Πού το ξέρουμε? Λέει, δεν με ακούει ο Θεός. Βέβαια, λέει, δεν σε ακούει ο Θεός. Ψεύτης. Από μένα δεν σου είπα ότι εξέσκησε γιατί δεν υπάκουσες και λοιπά. Το τέλος έφτασε. Και ακούτε το λάθος του που αποδεικνύει ότι είναι ο διάβολος και δεν είναι ο Σαμουήλ. Που το ξέρουμε βέβαια. Λέει, σήμερα θα είσαι όπου είμαι εγώ. Ο Σαμουήλ θα είναι εκεί που θα πάει ο Σαούλ. Αλλημονό μας. Ο Σαμουήλ θα πάει σαγκάλες του Αβραάμ. Ο Σαούλ θα πάει στον Άδη, στον τόπο της Βασάνη. Σήμερον θα είσαι εκεί που θα είμαι εγώ. Και εσύ και ο γιος σου. Φοβερό, αδερφή. Βλέπετε, ο διάβολος λέει ψέματα, αλλά ο Θεός μας τα αποκαλύπτει τα ψέματά του. Για να καταλάβουμε ότι ποτέ δεν μπορεί να υπερισχύσει ο σατανάς. Όταν αντιστεκόμαστε,
μένοντας την πίστη. Δεν μπορεί να σε αγγίξει. Δεν μπορεί να σε αγγίξει, δεν μπορεί να σε πλησιάσει, δεν μπορεί να σε πλανήσει. Αρκεί να μένουμε στο Λόγο του Θεού και στην οδηγία του Πνεύματος του Αγίου. Και όλα αυτά έρχονται με μία προϋπόθεση. Μετάνοια, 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 μετάνοια. Συγγνώμη, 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 συγγνώμη. Εγώ φταίω, Κύριε, συγχώρεσέ με. Εγώ φταίω και θα το διορθώσει ο Θεός, εξάπαντος. Όλα τα λάθη μας, όλα. Εγώ κάποτε φοβόμουν πάρα πολύ τα λάθη μου. Μην κάνω λάθος, πω, γιατί άκουγα από τον Άμβονα και είχαν δίκιο ότι έχει συνέπειες το λάθος. Κύριε, σε παρακαλώ, μην κάνω λάθος. Αλλά τα έτρεμα, μην κάνω λάθος. Αυτό δεν θέλει να φοβάσαι. Θέλει να πιστεύεις στο Θεό. Μη φοβούμενο πίστευε. Εγώ φοβόμουν. Και έρχεται ο Θεός το βράδυ και με παίρνει στον ύπνο μου, βέβαια, ύπνιο, και με πηγαίνει εκεί που ήμουν πιτσιρικάς 10-12 χρονών με τον πατέρα μου. Ο πατέρας μου ήταν αγρότης και με μάθαινε να ποτίζω. Και μου λέγει, έτσι θα πάρεις το χώμα, θα το μαζέψεις, θα το σηκώσεις και μετά το τραβήξεις και θα αλλάξει η ροή το νερό. Το κατάλαβες, το κατάλαβα. Έφευγε ο πατέρας μου, εγώ έκανα ό,τι ήθελα. Αλλά έφευγε το νερό. Πάντα να το μαζέψω μετά εγώ. Πατέρα! Που μακριά, έλα παιδί μου, τι έχεις Γιώργο, μου φύγε το νερό, γέλαγε. Έρχεται κοντά μου και μου λέγε, έκανες όπως σου είπα, έκανα, ψέματα έλεγα. Έκανα όπως μου είπες και σου φύγε το νερό, ναι. Και τώρα τι θα κάνουμε, έπαιρνε τις χερούκλες, το έκανε έτσι και το διόρθωνε. Γιατί το να διορθώσει το λάθος σου ο Θεός είναι πολύ εύκολο. Αλλά πότε θα το διορθώσει, όταν μετανοείς. Ήρθε μια αδελφή και μου λέει, τώρα τι θα κάνω, λέω γιατί. Παντρεύτηκα αυτόν που δεν έπρεπε να παντρευτώ. Παντρεύτηκα αυτόν που μ' άρεσε. Δεν ρώτησα τον Κύριο. Παντρεύτηκα αυτόν που μ' άρεσε και είμαι δυστυχισμένη. Τι θα κάνω. Λέω τώρα θα πας, θα προσευχηθείς και θα πεις Θεέ μου, έκανα λάθος, σε παρακαλώ διόρθωσέ το. Μου λέει φτάνει αυτό και περισσεύει. Και αν θέλεις βάλε, αν έκανα λάθος, γιατί δεν ξέρω αν έκανες και λάθος, μπορεί και να μην έκανες. Κύριε, αν έκανα λάθος, σε παρακαλώ συγχώρεσέ με. Διόρθωσε το λάθος μου και ευλόγησε την εμένα και την οικογένειά μου. Σήμερα είναι μια από τις πιο ευλογημένες οικογένειες. Τα λάθη μας τα διορθώνει εύκολα ο Θεός. Εμείς δεν μπορούμε να τα διορθώσουμε. Δεν μπορούσα εγώ να φτιάξω το νερό που είχε φύγει. Ένα πιτσιρικάς μικρός, τα χέρια μου χεράκια ήταν. Όταν οι χερούκλες του πατέρα μου το έκανε έτσι και το έφτιαγνε. Ξέρεις τι χερούκλες έχει ο πατέρας ο ουράνιος. Ποιο είναι το λάθος που δεν μπορεί να το διορθώσει. Αλλά πήγαινε πες του, συγχώρεσέ με Θεέ μου, έκανα λάθος. Και μετά πες του, διόρθωσέ το όμως. Μεγαλεία θα κάνει ο δυνατός, αφού είναι παντοδύναμος. Και μετά του λέει και το καλό νέο, σήμερα θα είσαι μαζί μου όπου είμαι εγώ. Τ' άκουσε ο Σαούλ, δεν κατάλαβε τίποτα. Και όχι μόνο εσύ, αλλά και τα παιδιά σου. Και όχι μόνο τα παιδιά σου, αλλά και ο λαός του Ισραήλ θα συντριφθεί. Και έπεσε κάτω ξάπλα. Και είχε πάει στη μάντισσα με νηστεία και προσευχή. Το προσευχή δεν το λέει. Δεν είχε φάει τίποτα. Ούτε νερό είχε πιει. Μπας και την ακούσει η μάγισσα, ο διάβολος, και απαντήσει. Πόσο ο άνθρωπος ξεπέφτει όταν είναι αλαζονικό το πνεύμα σου, το πνεύμα του και σκληρή η καρδιά του. Κύριε, βόηθα μας, σε παρακαλούμε, να μπορούμε να μετανοούμε εύκολα. Μη διστάζεις, αδερφέ, να ζητήσεις συγγνώμη από οποιονδήποτε. Ό,τι και να νομίζεις ότι σου έχει κάνει, ό,τι και να σου έχει κάνει, πες συγχώρεσέ με, αδερφέ μου. Αλλά μην το πεις με το στόμα, με την καρδιά να το πεις. Με πίστη. Συγχώρεσέ με, Κύριε μου. Πρώτα όμως θα ζητήσουμε συγχώρεση από τον Θεό και ύστερα από τους ανθρώπους. Εάν μπορούμε να διορθώσουμε το λάθος μας, αν δεν μπορούμε, τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε, μόνο ο Θεός μπορεί. Έτσι τώρα ο Σαούλ πέφτει κάτω, πάει η μάγισσα να τον παρηγορήσει. Ωραία παρηγοριά. Να σε παρηγορήσει ο διάβολος. Τι παρηγοριά να σου δώσει. Τι να σου πει. Φάει, φάει και πιες και πήγαινε στο καλό. Πήγαν και στις στρατιώτες, το βάλανε να πιούν, να φάνε.
και απογοητευμένος πια, αμετανόητος ακόμη, και είπαμε αυτό είναι το μήνυμα. Μα δεν σκέφτηκε ο αθεόφοβος μια φορά να πει συγχώραμε Θεέ μου, τι θα έκανε ο Θεός? Δεν ξέρω τι θα έκανε, αλλά θα έκανε μεγάλα πράγματα, αδελφοί. Όταν μετανοείς και λες εγώ φταίω, συγχώρεσέ με, ποτέ μην τα βάζουμε με τους άλλους, ο άλλος φταίει. Μπορεί η καρδιά σου, η λογική σου, αντικειμενικά. Εκείνος που είχε πάντοτε δίκιο σε ό,τι είπε ήταν ο πρεσβύτερος Υιός τον Πατέρα. Ό,τι του είπε είχε δίκιο. Καλά τον Άσο, το που φάγε με πόρνες, τα υπάρχοντά σου, αυτόν τον παίρνεις, τον αγκαλιάζεις και σφάζεις και το μόσχο το συνδετό. Δεν καταλαβαίνεις τι κάνεις. Δίκιο είχες όλα όσα είπε. Αλλά το δίκιο δεν είναι η δικαιοσύνη του ανθρώπου. Η δικαιοσύνη του ανθρώπου είναι σαν λιπαρό ημάτιο. Η δικαιοσύνη του Θεού που σε καθαρίζει, σε αγιάζει. Δεν θέλουμε τη δικαιοσύνη του ανθρώπου, αμήν αδερφοί. Τη δικαιοσύνη του Θεού θέλουμε. Την ευλογία του Θεού θέλουμε. Γι' αυτό να είμαστε πάντοτε έτοιμοι. Αλλά μην καθυστερείς να πεις συγγνώμη Θεέ μου. Για ποιο πράγμα? Για όλα. Για όλα. Γιατί αν δεν το πεις θα χάσεις και την αρπαγή της Εκκλησίας. Θα μείνεις στον Αντίχριστο. Θεός να μας φυλάει. Τι ωραία που είναι σήμερα να πάμε όλοι μας σπίτι μας, να γονατίσουμε και να πούμε Κύριε, συγχώρεσέ με για όλα όσα ξέρω και όσα δεν ξέρω. Πλύνε με το αίμα σου Χριστέ μου για όλα όσα ξέρω και για όλα όσα δεν ξέρω. Γιατί κάνουμε πολλές φορές αμαρτίες και λάθη και δεν το έχουμε καταλάβει. Όλοι μας. Όλοι μας. Να ζητήσουμε συγχώρεση από το Θεό. Και τι λέει τότε ο Λόγος του Θεού? Ελευθερωθέντες από την αμαρτία και δουλωθέντες στο Θεό και παίρνοντας απόφαση να κάνουμε το θέλημα του Θεού, τότε και μόνο τότε ο καρπός μας θα είναι εις αγιασμόν. Ό,τι κάνετε θα είναι σε αγιασμό. Ό,τι κάνετε. Ό,τι κάνεις θα είναι σε αγιασμό. Γιατί ο Θεός θα το αγιάζει. Γιατί προέρχεται από σένα που έχεις μετανοήσει. Προέρχεται από σένα που έχεις υποδουλώσει τον εαυτό σου στο Θεό. Τον έχεις ομολογήσει Κύριό σου και Θεός σου. Όχι μόνο Θεός σου και Κύριό σου. Κύριός μου και ο Θεός μου. Τότε ο καρπός σου θα είναι σε αγιασμό και το τέλος σου ζωή αιώνιος με τα πάσης βεβαιότητα. Θέλεις τίποτα άλλο? Εγώ δεν θέλω τίποτα άλλο. Δηλαδή όλα τα θέλω. Το τίποτα άλλο είναι όλα τα θέλω. Ο καρπός μου πάντοτε σε αγιασμό και το τέλος μου ζωή αιώνιος. Τι άλλο θα θέλω? Δεν θέλω τίποτα άλλο. Στην πραγματικότητα όλα τα θέλω. Ταξίζω? Όχι. Αλλά ελπίζω στο έλεος του Θεού. Ελπίζω στο να με λεήσει ο Θεός. Ελπίζω ότι θα με συγχωρεί ο Θεός και θα κάνει χάρη στη ζωή μας ο Θεός. Αμήν.